Σήμερα στο Vinyl Paradise και καιρός ήταν επιτέλους, έχουμε μια γυναικεία παρουσία. Το εντυπωσιακό δε είναι ότι της αρέσει το παλιό ελληνικό λαϊκό τραγούδι. Χριστίνα, πες μας σε παρακαλώ τα 5 βινίλια που διάλεξες για τους φίλους μας. Πάμε να δούμε τις επιλογές μου, απλά να σημειωθεί ότι δυσκολεύτηκα γιατί υπήρχε τεράστια συλλογή. Ξεκινάμε με τη μία και μοναδική γυναίκα που διάλεξα, την Ανούλα μας, γιατί ό,τι έχω ζήσει το έχει πει η Δύση. Συνεχίζω με Νότι Σφακιανάκη, καταπληκτικός καλλιτέχνης, ανατριχιαστική φωνή, σε κάθε του τραγούδι κατέθετε σώμα και ψυχή. Ναι. Και μη ζητήσετε παιδιά αυτό το δίσκο, ξέρετε ότι είναι συλλεκτικός και σπάνιος, αυτός ο δίσκος είναι του Μάριου. Άλλος ένας συλλεκτικός δίσκος με τον αγαπημένο μου τραγουδιστή Δημήτρη Μητροπάνο. Τι έχεις να πεις, Γιώργο? Ναι, πολύ σημαντικός δίσκος για την ελληνική δισκογραφία, Θάνος Μικρούτσικος, Δημήτρης Μητροπάνος, του αιώνα την παράγκα, νομίζω ένας δίσκος που τον αφήνεις να παίζει από την αρχή μέχρι το τέλος. Ζαφύρης Μελάς. Εννοείται Ζαφύρης Μελάς, ο γλεντζής της καρδιάς μου, μικρή η συλλογή του, αλλά έχω όλους τους δίσκους. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Βασίλης Καράς, δεν σχολιάζω τίποτα, τα σχόλια δικά σας. Χριστίνα μου, σε ευχαριστούμε που ήσουν σήμερα μαζί μας και για περισσότερα ελληνικά βινίλια που πρέπει να ψάξουν οι φίλοι μας Στο vinylparadise.gr